Και θέλω να πω για το ΣΥΡΙΖΑ κάτι άλλο. Έβλεπα στο Sky κάθε Κυριακή ένα μάλι και έβγαζε πότε το Μάρδα, πότε ένα Λαπαδίτσα, πότε έναν άλλον Βαρουφάκη. Τελικά τους τηλεοπτικούς οικονομολόγους τους έκαναν υπουργούς τους, δεν είχαν άλλα άτομα. Είναι καθηγητές. Δηλαδή ένας μονολείπει, ένας Παναγιώτου μονολείπει. Ο κύριος Χιώνης που είναι εδώ καθηγητής λέει ότι είναι καθηγητές. Είναι πολύ σοβαρός άνθρωπος. Πιστεύω ότι απαξιώνουμε πρόσωπα χωρίς λόγο. Άνθρωποι πως χθες παρουσιάζονταν σαν ανεξάρτητοι οικονομολόγοι με γνώμη, τώρα γίνανε υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό με εκπλήσει λίγο. Θετικά φαντάζομαι, όχι? Θετικά σας εκπλήσει. Ναι, αυτοί όμως κατά περιόδους είχαν αναπτύξει άλλες θεωρίες. Ήταν ασταθείς εις όσα επρέσβευαν. Άλλοτε έτσι, άλλοτε αλλιώς. Άμα πάρουμε τις κασέτες και για τον Βαρουφάκη και για τον Λαμπαδίτσα και για τον Παναγιώτου, έναν άλλον, τον οποίο πιθανόν να έχουν εφεδρεία, γιατί συνεχίζουν και τον παρουσιάζουν ένα Παναγιώτου. Ο κύριος Λαπαβίτσας είναι ήδη βουλευτής του. Ναι, αυτό λέω. Ότι δηλαδή ήδη οι τηλεοπτικοί αστέρες της οικονομολογίας είναι ήδη υπουργοί βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Άρα υπήρχε έλλειψη προσωπικού πολιτικού κατά την ταπεινή μου γνώμη. Τώρα πείτε μου σας παρακαλώ και κάτι τελευταίο. Τι είδους αντιπολίτευση πιστεύετε ότι πρέπει να ασκηθεί στη σημερινή κυβέρνηση? Θέλω να πω, στη διαπραγμάτευση δεν πρέπει να υπάρξει μια εθνική θέση, μια εθνική στήριξη, πανεθνική στήριξη? Η ανάγκη ύπαρξης κοινής θέσης με είχε κάνει από το 9 να ζητάω κυβέρνηση οικουμενική. Γιατί και ο Σαμαράς πήγε να κάνει 5 σοβαρά πράγματα, αλλά οι άλλοι τον λέγανε κατοχικό πρωθυπουργό, προδότη. Και έτσι δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα. Πιεσμένος. Είχε και τα στελέχη της λαϊκής δεξιάς που τον απειλούσαν δεν θα ψηφίζουν τα νομοσχέδια. Και ένας από τους λόγους που απέτυχε ο Σαμαράς ήταν αυτός. Ότι ούτε του κόμματός του δεν είχε τη στήριξη καλά. Φοβάμαι και το ΣΥΡΙΖΑ συνεχίζει το ίδιο πράγμα. Οι άλλοι μισοί δηλαδή θα τους λένε προδότες αυτούς και θα τους υπονομεύουν. Γι' αυτό από το 9 είχα παγία άποψη, και είναι θέση της Ένωσης Κεντρών, ότι σε τόσο μεγάλες κρίσεις πρέπει να γίνεται κυβέρνηση οικουμενική τεχνοκρατών. Και γιατί τεχνοκρατών? Γιατί η κυβέρνηση Παπαδήμου πιστεύω ότι απέτυχε λόγω του ότι είχε μέσα πολιτικά πρόσωπα φθαρμένα. Δηλαδή είχε έναν αξιόλογο πρωθυπουργό με γνώσεις και γνωριμίες στο εξωτερικό, αλλά είχε μέσα υπουργούς του Καρατζαφέρη, του Πασόκ, τον Μπάγκαλο, της Νέας Δημοκρατίας, το Δήμα, πολλούς είχε, οι οποίοι ήταν τα βαρύδια, οι οποίοι δούλευαν στα πολιτικά τους γραφεία μόνο για την επανεκλογή τους. Πιστεύω αυτοί κατέστρεψαν τον Παπαδήμο. Αν τον είχαμε αφήσει μόνο του να διαλέξει 5-6 υπουργούς τεχνοκράτες, θα είχαμε ήδη αποτέλεσμα και δεν θα μιλάγαμε τώρα για συγκρούσεις και για ενδεχόμενα ατυχήματα. Μάλιστα.